Οι Γερμανοί μαζεύουν κάθε ίχνος του πολυτίμου μετάλλου. Στην Άρτα, καλημέρα Άρτα, στην περιοχή της Άρτας και στα χωριά γύρω γύρω δύο κοπέλες που δουλεύουν σε ένα χειροδανιστήριο έχουν προσληφθεί με καλό μισθό, περίπου στο χιλιάρικο. Για την εποχή είναι πολλά λεφτά. Πηγαίνουν πόρτα-πόρτα σε όλα τα σπίτια των χωριών. Και πήγανε και στη φίλη μου, δηλαδή τη μάνα του φίλου μου. Και της είπαν αν έχει να δώσει οτιδήποτε χρυσό να το πάρουν εκείνη την ώρα. Μαζί τους τα δύο κορίτσα που είναι εκπαιδευμένα, έχουν ζυγαριά και έχουν όλα όσα πρέπει για να ξέρουν ότι παίρνουν πολύτιμο μέταλλο. Παίρνουν χρυσό ή άλλα μέταλλα, αλλά κυρίως χτυπάνε το χρυσό. Ζητάνε τις καδένες που έχουν οι χωρικοί μας, οι άνθρωποι των χωριών μας, οι συμπατριώτες μας, ζητάνε οτιδήποτε έχουν και στις τσέπες τους έχουν πολύ μαύρο χρήμα. Μαύρο, κατάμαυρο. Πακέτα ολόκληρα από λεφτά. Τα έχουν οι Γερμανοί οι οποίοι επενδύουν, κυρίες και κύριοι. Άμα διαβάσετε το κράσι και αυτό που σας λέω τώρα, θα καταλάβετε τι μαυρίλα έρχεται και φεύγει για τη Γερμανία. Μαύροι αλήτες οι προτεστάντες. Οι ενάρετοι, δεν μου φταίνε τίποτα οι προτεστάντες. Οι ενάρετοι που τους εκπροσωπούν μου φταίνε. Πήγαν λοιπόν στο σπίτι, είπανε στην ηλικιωμένη κυρία, η οποία είναι χήρα και η οποία δεν είναι πλούσια, τι έχει, τα πράγματα του χωριού έχει. 150 ευρώ, δώσε μας δύο καδένες, δώσε μας το δόντι το χρυσό. Ζητάνε από σπίτι σε σπίτι, κυρίες και κύριοι, τα δόντια των Ελλήνων. Τις πήρανε δύο σκουλαρίκια, τις πήρανε μια καδένα που την είχε από την εποχή του άντρα της, ένα δώρο, μια ανάμνηση. Τα ζυγίσανε φίλες και φίλοι, αυτό το έκαναν σε όλο το χωριό. Πληρώσανε τους κατοίκους μετρητής, μαύρα, μαυρίλα. Μαυρίλα! Στη χώρα του απόλυτου ελέγχου των στρατοπέδων συγκέντρωσης και των φυλακών υψής της ασφαλείας. Πληρώνουνε μαυρίλες στα χωριά. Αυτό που σας λέω με πήρε η γυναίκα με το γιο, όλο το χωριό το ψηρίσανε. Παλιά, επειδή εγώ στην ηλικία μου ξέρω διάφορες φράσεις οι οποίες τιμωρούνται από τους πατριώτες του Εσουρού, το ψηρίσανε το χωριό με μαυρίλα. Πήρανε από τη φίλη μου, καλημέρα να σου πω, καλημέρα κούκλα μου. Πήρανε από τη φίλη μου μια καδένα που είχε στο λαιμό, τα σκουλαρίκια της, τη ζητήσανε το δόντι, της πήρανε το χρυσό το δόντι, μπαίνουν στα σπίτια και το πρώτο πράγμα ή το δεύτερο που λένε είναι έχεις χρυσά δόντια. Οι Γερμανοί αλήτες, οι φασίστες, οι οποίοι επενδύουν σε αυτές τις εταιρείες, είναι 700 γραφεία παραπάνω, 800. Τώρα έχουν εξεχυθεί σε όλα τα χωριά, παίρνουνε τα δόντια των ανθρώπων, φίλες και φίλοι.